Καλησπέρα από το κλειστό της 10. Σήμερα θα γίνει μετάδοση με τον Χαράλαμπο Παπαβασιλείου στην παρέμβαση. Θα είναι λίγο υποκειμενική, να το πω, η μετάδοση. Με τίποτα, όχι, θα είμαι αντικειμενικός καθόλου, έτσι όπως είμαστε. Ωραίο Castro Knights, καινούργια ομάδα στην διοργάνωση. Πώς τη λέτε, Χαράλαμπε? Σίγουρα πολύ δυνατή η Knights. Ξέρουμε για κάποια παιδιά, όπως είπαμε, τις δηλώσεις πιο πριν. Θα δείξει, θα δείξει. Αν ωραίο, σίγουρα. Το φάνηκε να κερδίζουν, όχι, δεν κερδίζουν το double. Κερδίσαν τελικώς, έκανε την μπάλα ο Χαμέτς Μιχούδης. Καινούργη παίκτη στην Φιωρεντίνα, Χαράλαμπε, μου είπες. Λούσκος Δημήτρης, είναι βασικός. Ναι, ναι. Πλήρωσε καλά τον προπονητή για να ξεκινήσει πεντάδα κατευθείαν. Δεν σε έχει βοηθήσει ένα σχετικό που έχουν παίξει. Εντάξει, ξεκίνησε, ό,τι είναι. Ξεκίνησε και βασικός. Και ο Μίκος, καινούργιο πρόσωπο. Νάιτσα στο κούν. Όπως μου είπες, η ωραία Castro Knights είναι ομάδα του Σάββα Μανίσου. Είναι στο πάγκο αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να παίξει πολύ γιατί. Γιατί άμα παίξει. Αν παίξει, χάσαμε. Τον είδαμε και φίλο Έμπλα, είναι τρομερό πρόσωπο. Δεν το συζητάμε. Ο Νούσκο έχει φανέλα άλλο παίχτη. Του στάθη του Προέδρου. Του Προέδρου που πλήρωσε ο Νούσκο για να βρει. Λοιπόν, όταν σου πει Νούσκο με τη φανέλα του Κορετσίνα, τον πάνω τον νούμερο 5 του Κορετσίνα, ο Νίκο Πασαρία στο γήπεδο φαίνεται ότι τα πρώτα λεπτά θα έχουμε δυνατό παιχνίδι. Α το πούμε στο πιτσιτζή μα, το Δημήτρη πήρε το λιμπάνο πριν. Τρέχει την ομάδα του Μερκούδη με την προθέση ο Ρεόκαστρο. Μπάλα στον Κιλ Ποχαρητήδη, Νίκος, καλές άμυνες με τη στιγμή. Του τριών πόντων. Με τη φανέλα της Φιωρεντίνα, το δέξε με τις Λόκερς στο καλοκαιρινό. Δεν τους είδα πολύ τις Λόκερς. Μας κερδίσανε στο Σάμερ, οπότε έχουμε να πάρουμε το καλύτερο παίκτη. Σωστή, νομίζω εκείνος η πρόεδρε Χαράλαμπε. Δεν ξέρω αν έκανε και την παρέμβαση του Χατζηλιάδης. Ναι, στο Σάμερ χάσαμε από όλους. Οπότε... Χάσατε από όλους, αλλά δοκιμάζετε πράγματα, είχατε δέξει. Ας το κομμάτι μας, δεν το παίρνει πολλές πρωτοβουλίες στην Ακρεβινή. Σκυπάσε για τον Μίκο, κυκλοφορούν ωραία την παλαιά η ομάδα του Χαράλαμπε. Φαίνεται δουλεμένη, κάτι έχετε κάνει, μου είπες και τι έχετε έτσι. Είναι τεχνικά λόγια. Πιο πολύ είμαστε όλοι πέρυσι, οπότε έχουμε μια σημαντικό παιχνίδι, είναι καινούργιο ομάδα η Ρεόκαστρο. Δεν ξέρω αν έχουν συνυπάρξει αλλού. Στο μπασκετάκι είναι πρώτο του παιχνίδι. Και αυτό παίζει ρόλο. Σύμφωνα με το σκάρτινγκ που έχουμε κάνει, έχουν συνυπάρξει κάποιοι. Ένα σκριν για τον Μίκο, μένει με το Κουτσιτζί. Πάρει το Χαριτίδη στην βοήθεια. Χαριτίδη πασάρει με αυτοθυσία. Μίκο θα περάσει εκεί, αλλά θα φοβήσει. Πάντα δεν καλό. Λεάτρι πάντα μα προηγούμενο. Καστρονάιτς, έχουν ωραίες αποστάσεις, θα δούμε τον Γιασίδη. Άρα μέχρι στιγμής αυτό που άρα βρήκε στην έξω πλευρά, όχι, θα πει στη γραμμή λίγο εκεί. Ο Λάμπρος Τσιγκαρίδης είναι, το νούμερο 15. Η πάλα θα είναι ο Νούσκος. Δημήτρης Νούσκος. Κρίνει με fake από τον Βενζάκη. Σε μαρκάρεται, παίρνει την μπάλα. Ακίνησε αυτός μπάλα και πάσα από τον Βενζάκη. Αλλά υπάρχει κίνηση στο χώρο. Μπράβο, Τερζάκης! Βάλα για τους ωραίο Castro Knights. Κινούνται και ωραίο Castro Knights αρκετά. Τώρα να δείσουμε ότι ήταν καλά εκεί. Θα τσεκίσουμε την μπάλα. Κάνε ένα drive, υπάρχει foul. Κάνε στην προσπάθεια. Όχι. Foul χαμηλά. Σκορ είναι 3-0, παραμένει και κάνουν την πρώτη αλλαγή, πολύ γρήγορα στη Λετσίνα και το κνίδι και στο Χαρικίδιο Παπαδόπουλο. Παναφορά από τον Κώστα Κεσίδη, Παστον Δημήτρης, Κεσίδης, θα προσφυγηθεί, θα κάνει την υποπίεση, θα λες αν είναι στη Λετσίνα, θα πάνε ρίσκο. Τράει μπάλα, θα κάνει μεταφορά μπάλας. Πρώτα λεπτά στο παιχνίδι, ψάχνουν ρυθμό οι δύο ομάδες. Για το πρωτάθλημα της ελίτης, πρώτης κατηγορίας στο μπασκετάκι. Φέτος είναι πάρα πολύ ενισχυμένο, πολλές ομάδες. Ανοιχτές παρουσίες, πολλά πρόσωπα καινούργια. Νούμερο 13 τώρα, ο Πιπερτζής. Κάνει την μπάλα, ωραίο καστρό, πλέον μικρό.
εκεί, δεν ξέρω τι. Τι φέγεται. Στο Σάμερ είχε 2 στα 26 τρίποντα. Όντως, δεν ξέρω. Δεν είναι το σκορ. Και αλλαγές. Καλλιοφίλης για πρώτη φορά στο παιχνίδι και έτοιμος της Ελγαρίδης είναι ο Σταύρος για τους υπόπτες του Ωρεοκάστρου. Καλλιοφίλης θα προσπαθήσει εκεί, θα πασάρει στο Δημήτρη. Φάουλ. Φάουλ από τον Περζάκη, για να μην... Πάνω από Περζάκη που είναι το δεύτερο κατόνιο. Θα πάρει και στο Πετράδης. Θα περάσει το παιχνίδι. Πρώτα 4 με τον Παγώνα, θα γυρθεί στην μπάλα. Στον Δημήτρης. Στην Καρύδης. Γίνεται μια κίνηση, τον μπάλα του Περζής. Αγιοφίλης. Δεν διαφορώ μετά η κίνησή του, είναι άσχα. Μουσιο, Παπαδόπουλο, κόβεται ψηλά και παίρνει πάνω στο Καλλιοφίλη. Με ψηλή ομάδα ο Καλλιοφίλης, ορίστηκε ο Λετσιμαντισμός. Ωραία ενέργεια, πρώτο καλάθι, θα το πετύχει ο Μαστροδημήτρης. Σκορ 5-2. Παρά να μπει δεν έχει περάσει το παιχνίδι ο Μανούσος, θέλει να δει πράγματα άλλων. Είναι επιτυχημένη στο τόνο ο κότς ανανέωσε. Είναι υψηλές απολαβές. Με Γιώργο Χαϊδίου λοιπόν. Έχουμε και Σάββα Μανούσου προπονητή για το Ρόκαστρο. Επιστρέφουμε σε λίγο. Συστρέφουμε η μπάλα για τη Φιωρεντίνα. Χαρά να θέλω να κάνω μια ερώτηση γιατί δεν μπαίνει σήμερα. Πολυμένη ιστορία. Σε κάθε φάση να παρέμβαστε κάτω στο γραφείο. Τετράβη καλυγράει. Τετράβη. Τετράβη και να δει ο Μόρι. Κύριε Σύνδεσαι, κανείς, σε κάμερα στην φάση αυτή πώς το έβαλε αυτό. Ο λόγος που την πέτσουμε την πήρα από πολύ στο τελευταίο μάτι του Σάμερ, με αποτέλεσμα να τεχθούν και λίγο μισές πολύ έτσι για δωράκι. Εγώ θέλω να σε πω κάτι τώρα που είσαι εδώ πέρα δίπλα. Για μένα ο Τετράβης είναι ο καλύτερος παίκτης του μπασκετάκι, όπως το έχω δει εγώ. Να μην τα ακούει γιατί δεν θα πάρει πάρα πολύ. Τον προλαρισμένο παίκτης και είναι πάρα καλή μεταφύγηση. Ειδικά όταν δεν υπάρχει πίσω στο κεφάλι, τον παίκτη. Του πίδι είναι. Στην τριομφόρο μέσα από το αγαπημένο να καθίσει ένα δεσκάβρο στη Μήτρα Ήδη. Το παιχνίδι αυτά είναι μια άγρια μορφιά. Στο 7-5. Βράδυ. Πιεστή εκεί. Τον αγωνιστή παντού την Ιγκαρίνης είναι διαβασμένη. Τετράδυ. Εδώ στον αδερφό του την μπάλα. Τετράβης. Ο Τεμαύρης της Φιωρετσίνα. Κρέμε τον Παπαδόπουλο. Πολύ ωραία κίνηση στον τριμπόντο. Τι κάνει ο Διονύση Τετράβης. Τρομερή ενέργεια. 15. Μπράβο Διονύση. Φίλας. Πέρασε ο Φίλας για τους Ωρεόκαστρο Νάιτς. Καλλιοφίλης. Καλλιοφίλης και Μανούσος συνεχίζουν στην Πουέμπλα πλέον. Είναι στο Ωρεόκαστρο Νάιτς. Στο τριών πόντων. Πολύ ωραία ενέργεια να το κρυφθεί και πάνω το τετράδι. Έχει τον άλλο του Βίλαντα. Σαν να βγει το τρέμι και πίνω. Ο Ίνταρ. Μούσιος. Περάσε την άμυνα Μούσιος. Άταλο που το τελείωμα εκεί. Και πάνω το Φίλα. Συγκρατεί την μπάλα και πασάει. Τον Κιλικαρίδη. Νούμερο 14. Πολύ ωραία ενέργεια του Καλλιοφίλη. Θέλει να αγωνιστεί.
3 οι Αστροναϊτς σε ένα παιχνίδι πολύ όμορφο με ξυνείς να αρκετές εξαιρετικές φάσεις σε κατέρωθεν μίσκες με την μπάλα μετά το σκριν δίνει το δεκράβι το σκριν αγωνιστικού διαλλαγή τετράβος αμέσως για 3 δεν αφήνει στο κριν έχει και πολύ διάθεση σήμερα από ό,τι βλέπω. Είναι κάποια παιχνίδια που δεν πάει καλά με τράβη, είναι παιχνίδια ψυχολογίας σίγουρα. Έτσι πως το έχω βγει εδώ. Με τη δική σου άποψη εδώ σχολή. Και έγινε το λάθος, έγινε ψυχολογία. Αλλαγή από το Ρεόκαστρο. Ο Σάββας των Νούσος δεν περνάει ακόμα στο παιχνίδι, περνάει ο Κώστας και Σίδης. Χώρισε και ο Νούσκης για την Φιωρετσίνα. Ο Τζάμος με το ισπανικό επίπεδο το που έχει προσπαθούνται τον Καρδιοφύλλη. Έχουμε δύο βολές, είναι δεύτερο φάουλ του Καρδιοφύλλη. Πάλα για το Ρόκαστρο Νάι. Δεν πρόλαβε να στηθεί ο Διονύσης Τετράδος διαιτητής, η διαιτήτρια συγκεκριμένα. Με έφτασε και στο γήπεδο για το Ρόκαστρο Νάι ο Ακριτίδης. Ετοιμάζουν αλλαγή στη Ρετσίνα για πρώτη φορά με νούμερο 11. Ο Καμπίτσης Αλέξανδρος. Είχαμε την πληροφορία από τον Παράλα από την πολύτιμη συνεισφορά του σήμερα. Με δύο μονές για τον Φύλλα. Να στο πρώτο. Είναι το χώρο, σε κράτης για 3, αυτή τη φορά στο εκεί, πάλι στα 2 πέντες στο δοκίνα, η μπάλα λέει ότι πια βγάζει ο Καρδιοφύλλης. Έχει 14 στο δοκίνα, η δοκίνα για επίπτωση. Η επαναφορά, η κούδη. Πάλα από το Χουτσιτζί. Είναι δύο βολές. Μέσα από την βολή. Το δίνει και ψυχολογία Χαράλα, το σκυροκροτάει ενώ έχουν το πιτ. Και μεγάλο το πιτ είναι το τετράδιο. Μόνο μου γυρίζω. Γυρίζω με χαρά μου. Πάμε, σκουπίδι. 2 σκουπίδι. 16, 9, πολύ καλό σκουπίδι με τους πρωταθλητές. Μπάλα, είναι τώρα η Ρέτα Στρονάη. Εκείνη η πάσα εκεί, είναι ωραία, θα γίνει το λάθος. Και παίζει ρόλο σίγουρα και η εμπειρία που έχει η Ρετσίνα, στο μπασκετάκι. Είναι και δεμένη ομάδα. Είναι πάρα πολλά παιδιά στην αρχή. Τετράβης, πας στην κορυφή, μιλικούδι. Πάμε! Το κράβι δράει πολύ ωραία ενέργεια γύρω στο καθοκί. Είναι το Μιλκούδης, αλλά θα μαζέψει το κράβι σε μια φορά. Είναι παρόν σε κάθε φάση και ρεξίνα με τη στιγμή. Ένα γλυκό φλόγο αλλάστο το φάου από τον Καμπίτσι. Σταμ, σταμάτης. Μιλκούδης, Μιλκούδης. Μη σουτάρεις, μη σουτάρεις. Παράλα πως δεν θέλει να βλέπει τον Μιλκούδη να στάρει. Μπάλα για τον Ρόκαστρο Νάιτ, προχωρούν τώρα καλύτερα την μπάλα. Τελευταίο λεπτό.
Παπαδομινικούδη. Με φάουλ και σκεφτές. Είναι βολές. Αυτό δεν μπορεί να παίξει άμα, εντάξει, ξέρω. Είναι πέμπτο μαζικό. Άκρη τίτη στο παιχνίδι για πρώτη φορά. Πολύ ψηλά κορμιά έχουν οι Ρόκας Τρονάιτς. Θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει. Έρθει η πρώτη βολή. Κάτω κάτω. Κάτω να κάνω τι. Χαράλα μπήκε στο προπονητή όπως μου είπε στον πατέρα του Ακριτή, τον Παναγιώτη. Ναι, τον έχω γνωρίσει, πολύ καλός άνθρωπος. Τελικός προπονητής. Είναι φανταστικός. Δεν τον έχω ζήσει σαν προπονητή, τον έχω δει, έχουμε μιλήσει για ένα συγκεκριμένο μάθημα, θα σου πω. Δεν έχουμε time out. Ειδικά για τα βασικά τα βάσιτε είναι απίστευτο. Θα μιλήσει μαζί του κατά την περίοδο του COVID σε ένα μάθημα που είχαμε μεταξύ από τη δημοσιογραφία. Και ο άνθρωπος φαινόταν ότι ήξερε πολλά πράγματα. Είχε τύχει και το αυτό που μάθησε πολύ σε αυτόν τον τύπο τη διάθεση. Κάθε στιγμή να μου μιλήσει. Δεν δίστασε ούτε στιγμή να μου πει αυτό που έχω μια δουλειά ούτε έχω κάτι. Πολύ πρόκειτο ο πλαστικό είναι πάρα πολύ. Φάνηκε αυτό το τράβι. Γκάμο στο ρεμπάουν. Γκάμο έχει φανικό και εδώ, εσύ θα ακούω. Είναι φανταστικό το τράβι. Γκάμο έχει και την κίνηση του ότι. Να τζαμίτα. Και κλέβουν την μπάλα, η τυπικά είναι παιδούχη, θα μπει σε κίνηση εδώ να το αφαιρούμε. Μπορούν να έχουν τελευταία επίδοση ώρα από τον Άιτς, λέγονται ψηλά φύλλα. Λάθος, για τους ωραίο καστρού. 19-11, 6 δευτερόλεπτα για το τέλος πρώτης περίοδου. Τετράβης. Τράβη στον drive, ο Παρσέ. Τώρα το Ακριτή, την μπάλα έχει βρει και στο ταμπλό. Έτσι που φάνηκε από εδώ. Ακριτής, δεν θα το δώσει. Δεν μετράει οπότε η προσπάθεια. Είναι το τέλος της πρώτης περίοδου. 19-11 μπροστά η Φιωρεντίνα. Τη στροφή για τη δεύτερη περίοδο, καλά να το έχω κι άλλη ερώτηση. Θα κάνω αρχιλέα του κόσμου, πού βρίσκεται. Κάνει το νεκρό σκάτι κάτω, φυσικά. Τι κάνει? Το νεκρό σκάτι κάτω. Γιατί έτσι. Απουσία σήμερα. Απουσία σήμερα ο Αχιλλέας. Μπάλα για την Φιωρεντίνα. Την έναρξη της δεύτερης περιόδου. Μίσιος. Δώσε ένα σκριν. Καπίτσις. Μίσιος για τρεις. Μπάλα στο σίγουρο που βγαίνει το πάνω. Έχουν πολύ καλές περιστροφές στην άμυνα της Ρωσίνα. Ακριτήρις πάλι στην αμυντική, τώρα παίρνει τα βήματα. Κάνει το φιλικό είναι έστοχος. Κερδίζει και το φάουλ. Στην πρώτη προσπάθεια στο παιχνίδι. Κερδίζει εδώ και τεχνική τεχνική. Ακριτήρις θα έχει την βολή. Ο Σάββας Μανούσος μαζεύει τους παίκτες του για να τους πει κάτι. Κάτι πρέπει να είπε ο Διονύσης Τετράδης. Δεν δόθηκε η τεχνική ποινή. Στη βολή της τεχνικής δεν είχε δεν ήταν goal foul. Συνολόγηκε η δεύτερη φάση. Μπάλα για τη Φιωρεντίνα. Καρδίτσης, Αλέξανδρος. Αστροδημήτρης στην άμυνα. Τρία από τετράδι, παρτέλης, να πάρει την μπάλα. Τετράδι, παίζει στα πόδια. Δυσκολεύεται, πασάρι, Μίσκος. Μίσκος, ένα σούτο προσεροπία. Θα το βάλει. Με την ικανότητα που έχει. 21, 13, την ικανότητα που έχει. Χαράλαμπες έχει κάποιες ενστάσεις. Έτσι όπως το είδαμε πάντως έχει την ικανότητα. Ο Αστροδημήτρης την μπάλα, σκάρα τριτίδι. Θα επίμονα τριτίδι την μπάλα. Έτσι με πάση στην άλλη πλευρά για το σύντριον πόντο να στο χρόνο. Την μπάλα του τετράδι.
Διονύσης Τετράδης. Χέρι με χέρι θα δώσει μπάλα στον Καμπίτσι. Σκριν από το Χαριτίδη Junior. Σκριν πάλι κερδισμένο για το Χαριτίδη. Συνεχώς όρθιος ο Χαριτίδης για την ομάδα του. Στον πάγκο. Πάλα είναι για τη Φιλετσίνα. Για την πιο ωραία χαρά λαμπρό όπως την αποκαλείτε. Μεγάλη σας αγάπη και παντοτιμία. Παναφορά λοιπόν από τον Καμπίτσι. 4 χρόνια για την επίθεση. Γράφης θα επιχειρεί στο τρίποντο για το τέταρτο του. Άστοχο. Το βάλει το Καμπίτσι. Άστρο Δημήτρης. Δώσει μπάλα για το σκύλον πόντο. Την άστοχο αφρική της μονομαράδη. Έχουμε αλλαγή. Επιστρέφει το Ριζάκι στη θέση του Σταμάτη Μερκούδη. Πολύ για τον Ακριτήδη. Κάτι έχει μπάλα μάλλον. Θα το δώσει. Μέσα η βολή, ένας ο τρίποντος, 5 πόντους για τον Ακριτήδη, 21-16. Καμπίτσι. Υγείας από το Χαϊκή. Καμπίτσι, φάουλ. Φάουλ για τον Καμπίτσι. Απολογιστή ωραία ο Μάστρο Δημήτρης. Ωραία στιγμή. Και είναι το τρίτο φάουλ για το νούμερο 13, τον ωραίο Καστρονάη. Τον Πιπερτζή. Θα τον κάνει άμεσα αλλαγή ο Μανούχος, ο Μιζουστάς. Βάλα στο χέρι του Περιζάκη. Χαριτίδη. Περνάει ωραία εκεί, παίζει με τον Ακριτήδη. Είναι παλικάρι, αλλά αστοχής καλή άμα τον Ακριτήδη. Άστρο Δημήτρη. Πασάρι για τον Ακριτήδη. Επιχειρήσει ένα σου δύο πόντων. Και αυτό μέσα για τον Ακριτήδη. Τρομερή στην ιστορά του ο Καστρονάκη, ο οποίος βγήκε στο παρκέ. Πλησιάζουν στους τρεις τυπικά φιλοξενούμενοι. Την μπάλα του Τράβη. Πιέστε εκεί. Από τον Τζιλγαρή, που φαίνεται πολύ καλό καμπικό. Πάμε στο μέσο, δεν την μπάλα στα χέρια του. Την μπάλα στα χέρια του. Μύθος για τρεις. Δεν αφήνει την στιγμή, την 24-18. Πιέζουν τώρα ψηλά η Φιλετσίνα. Λίγο Καμπίτσι. Η ολόκαστρο στην μπάλα, ωραίες συνεργασίες των αδερφών του Μιχαλίδη. Μπράβο Πάκο! Έχουν την Φιλετσίνα, με παίξει λιγότερο όμως τώρα. Έχουν στήρει κάτι σανάσες. Μετράζει στην μπάλα, Μίκος. Κάνει το drive εκεί. Τι καουτάσα, ρισοκίνημα. Παραλίγο το λάθος, Καμπίτσι. Πολύ ωραία. Μπράβο, και έχουμε αλλαγή για πρώτη φορά στο παιχνίδι ο Αλέξανδρος Χαριτίδης. Παίρνει τη θέση συνεχώς του αδερφού του Χαραλάβη, έτσι πως έχω πολλά παιχνίδια. Χαριτίδης Τάουερ. Τα πετάρια. Σε ένα μπλοκ εκεί, αλλά είναι ο Χαριτίδης. Έχει μια ικανότητα στο τέλος. Έχουν μια ικανότητα χαρά με τα τέτοια Χαριτίδη να είναι μέσα στο πάση. Εκεί πάντα τους περιμένει. Και σε άφρα και σε πίνηση είναι πάντα εκεί. Είναι σκιά του πολέμου του ιδίως. Μπορεί να
έχουν συνήθως κάποιες εξωμετρικές διαφορές με κάποιες παίκτες που είναι πολύ ψηλοί. Ας πούμε καλή ώρα τώρα ο Ακριτίδης, αλλά πάντα δίνει τις μάγκες. Και έχουν συνηθίσει και γυμναστήριο, έτσι, πρόσφατα. Στο προηγούμενο παιχνίδι μάθαμε ότι 200 κιλά πάντα. Ήταν 250 ευρώ. 250 ευρώ. Πώς έλεγαν τελικά. Παναφορά του Διευθύντη, είχε πάρει θέση ο Καριωτήρης στο Καριωτήρη. Μπάλα στον Κουτριτζή, κάπου στην Παλαιτή. Θέλει να πάει στη γραμμή, το κλείνουν καλά. Πάσα, Τσιλιγκαρίδου, Παλαιτή, το καλώσει. Για τους ωραίους, 26-20 θα μειωθεί και εσύ. Αναμετρώνται στο πρώτο παιχνίδι με τους προλαβητές, στο Κουτριτζίνα. Πάσα για τον Μίσκο. Έχει διάδοση, έτσι με την μπάλα. Τώρα Καμπίση, 10 δευτερόλεπτα και 93. Είναι άστοχος, ριμπάντο του Κουτριτζίνα. Θα πασάρει, κάνει drive στην Λιγκαρίδη, θα έρθει επιλογές θα δω στο Γεσίδη, προσπίσω Γεσίδη, Τζιτζής, ωραία προστασία, στο δύο πόδι με το πόδι γράφω όμως, καλές άνοιγες μετά, καθίστε. Στην άλλη πλευρά, πάνω κάτω η μπάλα, είναι τρομερά, καλές και οι ομάδες, βρίσκουν το πόδι στο πόδι, οι δύο συγκεωρισίες να με εξηγήσουν, θα πρέπει να πάρουν 15 λεπτά, καλιοσύνης. Κάνει ένα σούτ, εκτός ευρωπαίας. Ακόμα μια μεγάλη ενέργεια του Καριωτήρη. Θα το δείξω πάλι και το λέω. Ξέρει να παίρνει τη θέση του Καριωτήρη. Πολύ προσπέτσι, πολύ καλό. Πολύ δυνατό, πάρα πολύ δυνατό. Πάρα πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό. Έχουμε τα εμένα, το πανεχόμαστε λίγο. Δεν κάνει βολή, δεν κάνει δίπλα. Βαράει αμέσως τη δεύτερη βολή, τη βάζει. 28-21. Δεν πάω καπίτσι. Εδώ την μπάλα στον Τάτσιν Ταρίδη, που είναι στο παιχνίδι. Δύο ψηλά ο Φίλας, δεύτερη δεκάτη. Δεκάτη, Τάτσιν Ταρίδη. Καλό πάσα. Καλό πάνω στο φορά πασέ. Τώρα θα το δοθεί. Πάουλ κάνει ο Καμπίτσες. Δώσε το χέρι στον αντιπαλό του. Και το βολή δώσε. Είναι συμπληρωμένο το μάδικα για τη Φιωρεντίνα. Θα έχουμε δύο βολές. Μια άστοχη πρώτη βολή. Κατσίλτα. Μέσα η δεύτερη για την φύλλα, 30-22. Κατεβάζει την μπάλα ο Καμπίτσης. Όχι μια βοήθεια από Κιτσής, τελικά θα γίνει αλλαγή. Πάσα, Χαριτίδη, παρέμβασε από Κιτσή. 12 δευτερόλεπτα για την κίνηση για την Φιωρεντίνα. Με παραφορά ο Τερζάκης. Ξεκαρίδη. Φάουλ,
Βλέπετε το νούμερο 14, φάουλ κατά του Μίτκου. Η Ρετσίνα είναι μια νεανική ομάδα, με πολύ μικρό μέσορο ηλικίας. Οι Ρώτας Ρωνάιτς συνδυάζουν ταλέντο και εμπειρία. Είμαστε όλοι άντρες 25, έτσι. Μόνο ο Άλεξ Χαρδίδης είναι 29, όλοι είμαστε άντρες 25. Σοπα. Γι' αυτό χαρητήσεις Junior για τον φίλο του. Τώρα το μαθαίνουμε. Αν και ο Αλέξανδρος μικροδείχνει, εγώ τον έκανα 27 έτσι το πω. Ταλαιπωρημένος που το είναι. Περιζάκης. Συνταρίδη. Βίτσις. Ο Σεγκεστής θα το περάσει τα πόδια. Μπράβο Σκάρτ! Επαναφέρει τη διαφορά στους 10 πόντους. 34-24, Φουσιτζής, Καρδιοφίλης, Αμίσια 3. Τα τέσσερα από τη Σιωτά. Τα πίτι. Τα κάνουν διαλλαγές. Μακριτίδης και Μαστροδημήτρης στο παιχνίδι. Αποχωρούν Τσιλιγκαρίδης με τον νούμερο 4. Ναι, όχι, ο Τσιλιγκαρίδης είναι, το αποχώρησε και ο Φουτζιντζής. Άστιγε το βοηθεί. Άστιγε δεύτερη, μαζεύει το rebound. Υπάρχει φάουλ και θα έχει δύο βολές Ακριτίδης. Αλλαγή από την Κυριτσίνα. Χωρίς ο Καμπίτς θα πάρει θέση ξανά ο Μίσκιος. Μπράβο Καμπ! Άστε και πρώτη βολή. Δεύτερη, λιβάμε ο Μιλτούδης. Δεύτερη Ρετσίνα. Βάλα ο Μίσιος, το δείχνει το σύστημα. Άμυνα ζώνης φαίνεται, ναι. Από τις ώρα τα τρονάει, 2-3. Πάσα, δείχνει σε πόδι. Και έτσι κατοχή θα πάρουν οι ωραία τα τρονάει. Τι έδωσε 2, έκανε πόδι. 2 και 11. Είναι, είπαμε από την αρχή, υπεκειμενική αυτή, αυτό το σχολιασμό σου εδώ. Πάρα πολύ. Από το χαρά από το Βασιλείο. Σαν να ακούσε, θα με αλλάγει στο Ολυμπιακό σου, δεν ποτέ. Έχουμε και μια τοποθέτηση του Ρέντος. Αλλά εδώ έχουν κάνει λάθος οι Ρεοκαστρονάρι, θα πάρουν να αρχίσουν την κατοχή. Βάλε Λευθεριάδη μέσα! Βάλε Λευθεριάδη! Λουκούδης, στη πάσα, Περζάκης, πίεση των πόντων. Είναι άστοχο, καλό βλέπω από εδώ. Ένα κακό νέο για τους Ρεοκαστρονάιτς. Ένα λεπτό και έξι δευτερόλεπτα πριν ολοκληρωθεί το πρώτο χρόνο. Δύο βολές για τον μεγαλύτερο παίκτη της Φιωρεντίνας σε ηλικία. Με ταυλό, Άλεξ!
Κάνουν αλλαγή ο Ρόκαστρο Νάιτς. Συγκεκαρίδη στη θέση που καλωσεί. Καλή αλλαγή του Μανούς που θα τον προστατέψει. Είναι άστοχος, κερδίζουμε το rebound, προσποιείται, τώρα κάνει πιο κοντινό σουτ και θα το βάλει από μέσα απόσταση, 36-31. Λούσιο, Λουκούδης, κάνει ένα drive, ότι πήγε στα κριτήρια και θα κερδίσει το foul για να εκτελέσει βολές. Βάλε Μπίλι! Λουκούδης που έχει βγει πολλές φορές μπέτσι στον MVP. Μάζα αλλαγή σε φιόρε. Τζάμος στη θέση του Κατσιντάρη. Τις πρώτες κατοχές της τρίτης περιόδου.
κάνει τελικές δίπλες. Κάθε ένας ρόλο που δεν κυνηγάει τα σε αυτό που είναι καλά. Ο Δενίς θα κυνηγάει λίγο. Ο Βερό Μπλόκο του CTG, ο Δενίς θα κυνηγάει λίγο. Αλλά κυνηγάνε, είμαστε και παρέα, έχουμε θέσει ο Δενίς παρέα. Μεταφίες, αδερφόν και Μικαρίδη, φάουλ. Και φυσικά άμα κάποιος βάζει, πρέπει να προσθέσουμε σε κάθε μάτς. Αλλά εντάξει, λόγω παρέας, έχει γίνει λόγω παρέας, ξέρουμε χθες τι μπορεί να κάνει. Πόσα χρόνια θα γνωρίζεις στην Ελλάδα? Κοίτα, πιο πολύ είμαστε σε ώρες τότε τώρα, έτσι. Η μισή μα, η μισή. Στην εθνική ομάδα πέρυσι, η μισή είναι από την Πολύχνη, αν γίνει πλάνα Πολύχνη, και άλλη μισή από την Σταυρούπολη, στην παίξη. Και γνωριστήκαμε. Μισή, κάπως έτσι. Και είχαμε πολλού γνωστού, οπότε γνωριστήκαμε. Έχουμε γίνει και παρέμβαση σπανικά. Στην καλή παρέμβαση δηλαδή. Όλοι μαζί. Αυτό. Και μετά φέραμε την τελευταία ομάδα που ξέραμε. Όπω το Μάτι, που είναι από το Τούπα. Και αυτό. Είμαστε όλοι παρέμβαση. Είναι συνήθως και δύο ομάδες που ενώθηκαν. Έχουμε παίξει δύο αντίπαλοι και φυσικά έχουμε παίξει δύο αντίπαλοι, από εκεί και νομίζω παρέα. Είστε και φουλ μπασκετική, νιώθετε το φυσικό στο μπάσκετ. Φαίνεται και εδώ που θα κάνει σχολιασμό πολύ σημαντικό. Ναι, ναι, πάρα πολύ. Γιατί τώρα θα κάνεις αυτό αν όλοι όλους μπάσκετ. Θέλω ένσημα. Λοιπόν, το Χαριτίδη, την μπάλα, το μετράκι. Μιλκούρης θα περάσει. Υποπίεση τράβοστα! Καθαρό καλάθι. Time out. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Μπάλα για τους ωραίους Αστροναϊτς. Άστρο Δημήτρης. Ο Χαράλαμπος επιμένει να μην κρύβει τις διαθέσεις του. Φύλλα προσκύμενο στη Φιωρετσίνα. Κάνε λίγο και εδώ παίκτη Φιωρετσίνα είναι. Αγάπη να κύριε Φιωρετσίνα. Έχουμε ανακοίνωση στο Instagram. Τρίποδο τον Λυκούδη. Δεν πρόκειται να βάλει ποτέ τρίποδο. Θα πω καραμή. Λοιπόν, πήρανε εδώ τα στρονάρες, νούμερο 13. Για να δίνουν οδηγίες. Ο Τράντζιμο να κρυφτίζει, προχάπεψε ωραία. Ευχαριστούμε. Και κέρδισε το φάουλ. Ευχαριστούμε. Από τον Πάρια Κρυφίδη. Κάνουμε το τράβι στις βολές. Του ωραίου Καστρονάη, φύλλα στη θέση του Αστροδημήτρη. Είσαι μεγάλος παίκτης. Κάνει και την επαναφορά. Και σου πες.
ευτυχία σου τερπλέον. Είχε όχι. Ξέρω, είχα στα λογικά του Παπαβασιλείου, μία λέει ότι είναι σουτέρ, μία λέει ότι είναι σουτέρ ο Μιλτίδης. Τελικά δεν ξέρουμε τι σκήμα, αν κρατάτε κρυφά χαρτιά για τη συνέχεια. Ξέρω, είναι πολύ καλό στα drive. Drive είναι δικός, πολύ γρήγορος. Έχει πολύ καλή κορμή στα σκέλια μπάσκετ σίγουρα. Πάλα και ωραίο τα φορνάει. Στην Καρύβη. Ωραίο στον Αγγλίδη. Βρίσκει το χώρο στην Καρύβη. Και λες και τώρα στο εκεί. Σημαντικό καράκι. Έχουμε μείνει πίσω στην τελείο δελειό τα φορνάει. Θα έχουμε γλύσει. 47-37 είναι το σκορ. Τεξάκι. Βίσκο! Εδώ είναι. Και καλά η άμυνα. Τεξάκι, Ζάκος, Κλέβα Κρυφίδης. Δυναμούς την μπάλα στην πόση του. Ο Βιπεργή. Κάρδιο Φίλης. Είναι μια φιλή, αλλά χάνει την μπάλα. Αντρέψει ο Καμπίτης που έχει διάθεση. Μουτσούδης. Μπροστά στον πάρα του Φίλης. Εκεί πάρα από το τετράδι. Μίτσος για τρεις. Στο χώρος Άννα Μιλτίδης. Πάντα αφού παρόν. Σε κάθε φάση παίρνει το rebound. 10 δευτερόν για Μίτσος Καλετσίνα. Τετράδι. Μίτσος που έκοψε. Στο εκεί. Rebound για Μιλτίδης. Κάθε μια καλή χειρία για Καλετσίνα. Βάλα και τον άλλο το ρεπάστρι. Περνάει από την άμυνα τρομερή ενέργεια αλλά κύμα κρυφίδης. Ανυπέρνει το κόκκινο. Πάνω κάτω μπάλα τρομερές ταχύτητες. Φύλλα από την γωνία. Από εκεί. Υπάρχει φάουλ. Θα το δώσει η διευθύντρια. Και θα κάνουμε αλλαγή στην Άιτς. Τώρα θα περάσει ο Σάββας Μανούσος στο παιχνίδι και ο Μαστραδημίτρης. Με 4.43 για το τέλος τρίτου περιόδου. Τώρα το γεμονούσος είχε δίκιο. Τώρα ο Σάββας Μανούσος. Η ιδέα έρχεται. Το λέω από τώρα. Παρόλα πως είναι αισιόδοξος πάντα για την Σερβίνα. Χαρά να νομίζω ότι είναι μια που πραγματικά πρέπει να δεις είναι ο δικός της ιδιοδοξίας. Στο δύο. Οπότε είναι η ταινία σου. Έτσι, κάθε. Έχω στην πρώτη γραμμή. 49-48. Δύο στην πρώτη γραμμή. Έχω την περισσή. Κάθε 49-39.
μια στις δύο βολές, ο Μανούσος. Έχουμε βολές. Vamos.
Καβίτσις,
Μπαρμπαδόση, Γαρίδη, Βίτσις, Παπαδόπουλος για τρεις, Στοχή, Καλά,
Κάπως η ωραία Καστρονάιτς.
Έφτιαξε η πρώτη βολή. Διονύση, σε χαμένο καπίτσι. 2-2. 94-60. Αλλαγή. Επιστρέφει το παιχνίδι. Μουνούσιο. Ποιο γιο λέμε. Πλέον ο Τετράδης έχει μεγάλο ανταγωνισμό για να γίνει πέτσι νομική, δεν θα είναι εύκολα τα πράγματα. Το οποίο σημαίνει ότι δεν θα πάρουν πάσα γρήγορα, έτσι. Νομίζω πλέον και ο Χαράλαμπος πιο ευτυχισμένος καθώς έχουν τον πιφ. Τρίποντο, την φορά, το ριμπάν, όχι περισσίς. Περισσίς. Στην Καρύβη. Είμαστε. Περισσίς για τρεις. Το χείο του, η Κορμιάλα, δεν παίρνει ριμπάν. Τώρα θα φωνάει. Τρομερή τριπλαμοκαπίτσι, θα τον πιφ το φάουλ. Είναι πολλές οι συμπληρώμενα μαζικά και για τις ομάδες. Δείχνουν από νωρίς ότι δεν θα παραδώσουν εύκολα τα σκύτρα. Μέσα πρώτη γραμμή. Μα εγώ σου έλεγα εσένα, καμπίζει το φέρουμε. Μου λες όχι, δεν το λέει καμπίζει. Εγώ σου έλεγα, την αρχή. Πάντα αφήστε να θα καμπίζει εγώ. Άσκη στη δεύτερη, πάω στη Λιγκαρίδη. Μπράβο, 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 όχι από το Κουτσιτζί. Πάσα στη Λιγκαρίδη. Σάρι του Περτζή για τρεις. Είναι άστοχος, του πάνω από την καμπίτσι. Τρέχει ομάδα τον Μούσκε τώρα. Άρχισε το τράβι. Έτσι με το τράβι δεν έχει. Μεγάλη, μεγάλη, μεγάλη. Θέλω να σταθείς που πρέπει να επιτρέψεις πάνω στην Κίνα. Βάζω με σκουπίδι. Βάζω με σκουπίδι. Προκαλεί την έντονη διαμαρτυρία του Παπαδασίλη και συνάγει και μετά να το βάλει ο Νεξάρης Καριοφίλης. Το 75. Μισούδη τώρα. Καλά στον Καβίτσι, Ράβι. Ράβι με το παιδί, θα περάσει. Θα πετύχει το Λεϊλά. Θα γράψει το 74-2 και μια λάθος πάσα εκεί μοιραία. Θα κλέψει στην Ρεσίνα, θα πέτυχε με το χρόνο. Μεγάλη, μεγάλη, μεγάλη. Μπράβο, Μπίλι. Ο Σκύριαν το χαρητίζει. Μιλκούδη, σε ξέρει για τρεις. Είναι άνθρωπο το σου. Πολύ ωραίος
ο πλήριας μέχρι στο λάθος του Ανάη. 77-64. Λούσιος στο πύλι, στο πύλι. Λούσιος. Αντικαπρίστη. Πάλα. Κύβι. Το πάλι. Ελευθεριάδη ζητάζει, παρέμβαση. Στην γραφή ο Ελευθεριάδη, λίγο πριν πατήσει στη γραμμή. Κόλποτε, κόλποτε. Βγήκε την πάλα στον Λούσιο. Μισθό, ολοκληρωθεί το παιχνίδι του Καλόγου. Μισθό, ολοκληρωθεί το παιχνίδι του Καλόγου. Μισθό, ολοκληρωθεί το παιχνίδι του Καλόγου.